Δουλειά που έχει κάνει είναι απίστευτη πραγματικά. Μαλάκες, δεν έχω τι να πω εδώ. Καινούριο κανονικά. Όπως είναι, το βάφω κατευθείαν. Το φυσάω λίγο με αέρα και βάφω και αυτό. Ακουστικά κάνα δουλειά. Εννοείται, παιδιά, ακουστικά, μάσκα. Αν έχετε ελαφριά αντικείμενα, κάπως κάπου να τα πιάσετε για να μην σας φεύγουν, γιατί έχει πολύ πίεση ο αέρας. Με τα ακουστικά όλα καλά και τη μάσκα και τίποτα. Φοβερά, φοβερά. Και η αμμοβολή φοβερή. Μπράβο. Δείτε αυτό. Σε τι κατάσταση βρίσκεται. Έχει άμα από μόνο του, δεν χρειάζεται. Μάζεψε από πριν. Σε τι κατάσταση βρίσκεται. Και πώς θα γίνει μετά. Έχουμε ανεβάσει εμείς. Είναι flakes. Σκουριές έχουν. Εδώ δείτε. Για να τα δείτε μετά. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ. Και δείτε εδώ. Καλή δουλειά, Παιδιά, είναι απίστευτο. Η δουλειά που έχει κάνει είναι απίστευτη πραγματικά. Η δουλειά που έχει κάνει ο Κώστας είναι απίστευτη. Μαλάκες, δεν έχω τι να πω εδώ. Καινούριο κανονικά. Τα έβαρσα και με αέρα, το καθάρισα. Και καλό είναι να μην βαφτούν τα μπαλάκια. καλό είναι. Άλλα και να βαφτούνε. Καλό θα ήταν να μην βαφόντουσαν. Ναι. Αλλά το που βαφτήκανε. Τα μαρκούτσια θα λαφτούν έτσι κι αλλιώς. Έτσι όσο αυτό περισσότερο το κάνω. Ο Άλεξ βάφει έτσι για να μην λέτε ότι δεν κάνει κάτι. Στο βάφι είμαι καλός από ανέκαθεν. Εξακανέκαθεν. Εξαπανέκαθεν. Και στα παλιά επεισόδια. Γι' αυτό φημιζόμαστε. Έχεις. Είδε τι ωραία. Και όσοι πούνε ότι βάψατε και τα μπαλάκια στα τέτοια μας, δεν θα πάθουν κάτι. Έτσι όσο μαύρο θα βαφτεί όλο, θα ξαναγίνουν μαύρο τα μπαλάκια. Θα τριφτούν και κάποια πράγματα που είπαν τα παιδιά πριν πούνε, γιατί θα χρειάζονταν καθαρά. Σημασία έχει ότι από εκείνο το σκουριασμένο πράγμα βγάλαμε αυτό. Σαν έργο τέχνης είναι. Δουλειά που έριξες, φίλε, πραγματικά με έχεις εμπνεύσει το Σάββατο που θα πιάσω εγώ το μηχανοστάσιο να το κάνω εγώ όλο έτσι. Ναι, γέμισε το όλο μια άμμο και βάρα. Δεν είναι κουραστικό. Ψυχοθεραπεία είναι. Όλο. Το γυρίσαμε την άλλη τώρα. Κάνουμε σημεία κρυφά που δεν φαινόντουσαν πριν. Χίλιες φορές να πάει παντού. Και άμα κάπου παρακάνω και παραβάψω, θα το καθαρίζουν τα παιδιά. Τέλειο. Ένα ακόμα και γίναμε. Από το σκουριασμένο σε αυτό Και από αυτό και από αυτό σε αυτό.